4, 3, 2, 1. Πάμε. 3 αριστερή διαρκεία Σανίδα και 4 δεξιά Σανίδα μην. Και 100. Χάνεται κέντρο και 250. Και 250 από δεξιά. 5η αριστερή φυλαγμένη. 5η αριστερή φυλαγμένη και 150 από αριστερά. Χάνεται από αριστερά 3 δεξιά φυλαγμένη. Χάνεται από αριστερά νωρίς τα φρένα του. 3 δεξιά φυλαγμένη. Σε 5η αριστερή διαρκείας που περνάει. Διαρκείας που περνάει. Και 50 σως φρένα και πρώτη αριστερή πάμε αριστερά. Πρώτη αριστερή πάμε αριστερά. Νωρίς έτσι. 20 χάνεται διαρκείας. Διαρκείας χάνεται. Τέταρτη δεξιά. Σε τέταρτη δεξιά στο τέλος μην. Στο τέλος μην και αργείς για τρίτη αριστερή Σανίδα. Και αργείς για τρίτη δεξιά αριστερή Σανίδα. 30 χάνεται κέντρο. Χάνεται κέντρο και ξαναχάνεται με φρένα. Για 2 δεξιά πάμε στο τσιμέντο. 2 δεξιά πάμε στο τσιμέντο. Σε 2 αριστερή φυλαγμένη. 2 αριστερή φυλαγμένη. Φυλαγμένη και 40. Και 40. Ελά. Χάνεται διαρκεία σε τέταρτη δεξιά. Όχι, δεύτερη αριστερή. Δεύτερη αριστερή. Πάμε. Χάθηκα γάμο. Τρίτη αριστερή. Και πάμε. Τρίτη δεξιά φυλαγμένη και έξω πάμε για την τέταρτη. Τρίτη δεξιά και έξω ανοίγει. Τέταρτη δεξιά χάνεται εδώ. Ναι, ανοίγει σε τέταρτη δεξιά στενή. Και 30, τέταρτη αριστερή μούρη μέσα. Τέταρτη αριστερή μούρη μέσα και 60. Και 60 χάνεται και άλλα 30 από δεξιά και ξαναχάνεται και άλλα 30 από δεξιά. Δεξιά 3 αριστερή. 3 αριστερή. Μούρη μέσα, μούρη μέσα. Σε τρίτη δεξιά διαρκείας που ανοίγει. Τρίτη δεξιά διαρκείας που ανοίγει και 50 από αριστερά. Πέμπτη δεξιά μούρη μέσα. Χάνεται και περνάει και 80. Ωραία. Χάνεται δεξιά και περνάει και 80. Χάνεται με φρένα αργής. Αργής για 3 αριστερή φυλαγμένη και έξω. Για 4 Σανίδα. 3 φυλαγμένη και έξω. Και έξω. 4 αριστερή Σανίδα. 4 αριστερή Σανίδα περνάει και 80. Χάνεται από αριστερά. Και 5η δεξιά μούρη μέσα στο χάσιμο. Και 60 από αριστερά. 60 από αριστερά. Σως φρένα. Σως φρένα. 4. 4 μην. Σως φρένα. 4 μην. Για 4 αριστερή. Φυλαγμένη αριστερή. Και 50. 5 δεξιά πολύ φυλαγμένη απ' έξω. 5 δεξιά σε 4 δεξιά. 5 σε 4 νωρίς έτσι. Σε 3 αριστερή στενεύει διαρκείας. Στενεύει διαρκείας και 20. Και 20. 3 δεξιά. 3 δεξιά στο τέλος μούρη μέσα. Σε 4 αριστερή μούρη μέσα. Ωραίος. 4 αριστερή μούρη μέσα. Χάνεται από δεξιά και 50. Χάνεται δεξιά και 50.